Πάλι ο Παππούς, έρχεται ο Ξεπαπαδέας. Ξεπαπαδέας για τον Κατσούμπα. Τελικά έχουμε τώρα την προσπάθεια ωραία από τον Μπούφλη. Μπούφλης θα βγάλει τη σέντρα μέσα στην περιοχή. Δεν βρίσκεται κανείς. Πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί τώρα από τον Παντεκίδη. Μες στην περιοχή εκεί ένα γύρισμα. Κουλούρης πιεζόμενος για τον Μπούφλη. Μέσα στην περιοχή τώρα Μπούφλης εκεί. Μπούφλης θα βγάλει αυτή τη σέντρα. Το σουτ και η μπάλα είναι στα δίχτυα. Η ομάδα του ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ προηγούμενη με 1-0 ύστερα από τη σέντρα του ΠΑΟΚ με τον Δημητριάδη. Δημητριάδης τώρα σε αυτή την προσπάθεια. Η μπαλιά του για τον Παντεκίδη. Το σουτ το οποίο γίνεται κεφαλιά και η μπάλα είναι στα δίχτυα. Ο Πούφλης είναι αυτός ο οποίος πετυχαίνει το 2-0 ύστερα από το Κουλούρης. Πίσω η μπάλα. Ξεπαπαδέας θα βγάλει ωραία για τον Πούφλη. Πούφλη στο γύρισμα της μπάλας εκεί. Ένα σούτ. Η μπάλα είναι στα δίχτυα και έχουμε έτσι απλά θα λέγαμε το διώξιμο της μπάλας από πλευράς ΠΑΟΚ. Εκεί όπου έχουμε τώρα την μπάλα να κερδίζεται από τον Πούφλη, ο οποίος θα βγάλει ωραία για τον Κατσούμπα. Κατσούμπας τώρα από τα δεξιά. Κατσούμπας η παράλληλη παλιά η οποία επιχείρησε εκεί. Βρήκε όμως επάνω στον Μελίδη. Πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε τώρα και για τον Πούφλη. Πούφλης πιεζόμενος από τον Ιωάννου θα καταφέρει να βγάλει αυτή τη σέντρα. Η κεφαλιά θα βρει εκεί όμως στην πλάτη του Σταύρου και έχουμε κόρνερ το οποίο κερδέα. Δημητριάδης βγάζει μια μπροστινή παλιά για τον Πούφλη. Πούφλης η σέντρα του. Η μπάλα βρίσκει πάνω στον Καρβούνι και δίνεται κόρνερ τώρα. Εκτέλεση του κόρνερ τώρα από τον Δημητριάδη. Δυνατάκι μέσα στην περιοχή. Κεφαλιά πάνω στη. Ο Κουρτελέσης έχει περάσει. Μια παλιά τώρα ρυψοκίνδυνη εκεί. Θα κερδίσει ο Πούφλης. Πούφλης τώρα μέσα στην περιοχή. Το σουτ. Την μπάλα του Σουλεϊμέζογλου. Με τα χέρια τώρα θέλει να αφήσει την μπάλα για τον Πούφλη. Πούφλης θέλει να βγάλει την παλιά απέναντι. Θα περάσει μπάλα εκεί όμως. Πατράλης τώρα θέλει να κάνει την πάσα για τον Πούφλη. Πούφλης τώρα. Πούφλης κρατάει την μπάλα τώρα εκεί. Θέλει να αποφύγει τον Μπάμπη. Θέλει να γυρίσει. Κασαπίδης τώρα από τα δεξιά. Κασαπίδης κρατάει την μπάλα. Βγάζει και τη σέντρα. Κεφαλιά που θα γίνει εκεί. Μια κεφαλιά. Πλασέ. Άλλο που εκτελέστηκε. Βγαίνει γρήγορα ο Βασαΐτης. Κερδίζει την μπάλα. Πούφλης βαθιά μπαλιά. Κασαπίδης κρατάει την μπάλα. Τώρα κάνει την πάσα για τον Δημητριάδη. Αυτό θέλει να βγάλει για τον Πούφλη. Πούφλης τώρα από τα δεξιά. Προλαβαίνει. Βγάζει και τη σέντρα σούτ απέναντι. Δημητριάδης τώρα. Πούφλης και να βγάλει την μπροστινή παλιά για τον Κουλούρη. Κουλούρης τώρα κρατάει την μπάλα. Θα κάνει και το σουτ. Δημητριάδης τώρα εκεί. Καθυστέρησε. Βγάζει την πάσα τώρα. Πούφλης τώρα κρατάει την μπάλα. Θα γυρίσει. Μπάλα. Πλάγιο που εκτελέστηκε. Παντικίδης θα βγάλει τη σέντρα. Κεφαλιά απόκρουση. Μπάλα θα φτάσει τώρα εκεί που κερδίζει ο Πούφλης. Κασαπίδης. Θέλει να κάνει την πάσα τώρα. Πούφλης τώρα από τα δεξιά. Θέλει να μπει. Πούφλης. Κρατάει την μπάλα τώρα. Πούφλης ελίσσεται εκεί τώρα. Κάνει τις τρίπλες. Γυρίζει έξω την μπάλα. Κασαπίδης. Σαΐτης. Πατράλης. Κερδίζει την μπάλα ο Πούφλης τώρα θα βγάλει τη βαθιά μπάλια για τον Κουλούρη. Κουλούρης τώρα. Κουλούρης θέλει να φύγει. Θα μπει μέσα στην περιοχή. Κουλούρης. Θα γυρίσει την μπάλα έξω. Την μπάλα είναι στα δίκτυα για την ομάδα. Παντικίδης θέλει να βγάλει τη σέντρα. Κεφαλιά από την Τουνιά. Μπάλα φύγει πίσω. Κατεβάζει ο Πούφλης. Ζει έξω. Χατζηδίμπας πετάει την μπάλα τώρα για τον Πούφλη. Πούφλης μέσα στην περιοχή. Το πλασέ και πάλι είναι στα δίκτυα. Το 1-1 για την ομάδα του. Πάω και ύστερα από τον Βασαΐτη. Πούφλης τώρα κρατάει την μπάλα. Πούφλης αφήνει για τον Δημητριάδη. Δημητριάδης τώρα. Σάει τον Πούφλης. Πόζουγλου τώρα θα σκάψει την μπάλα για τον Πούφλη. Πούφλης τώρα μέσα στην περιοχή. Πούφλης στο σουτ. Δημητριάδης θα αφήσει για τον Πατράλη. Πατράλης θα βγάλει την μπάλα απέναντι και που πάει τώρα θα σκάσει μπάλα. Πούφλης θα κερδίσει την μπάλα, θα κάνει και την τρίπλα τώρα. Πούφλης και που πάει θα πάρει το φάουλ. Τελείται τώρα από τον Δημητριάδη. Πούφλης στην κεφαλιά, η μπάλα στα δίκτυα. Με το 3-2, το 2-3 θα λέγαμε γιατί γίνεται και τώρα. Κερδίζει ο Πούφλης. Πούφλης τώρα θα να μπει στην περιοχή. Βασαΐτης απομακρύνει και που πάει μπάλα τώρα έχει φύγει ο Πούφλης. Πούφλης θα πλασάρει και η μπάλα είναι στα δίκτυα με το 2-4 για την ομάδα του Μανίδης. Δημητριάδης αλλάζει με τον Πούφλη. Πούφλης βγάζει την παλιά. Παντικίδης τώρα εκτελεί το κόρνερ. Μπάλα θα φύγει πίσω. Θα περάσει τώρα το γύρισμα που θα γίνει. Μπάλα είναι στα δίκτυα με τον γκολ για τον Πούφλη. Πούφλης τώρα εκεί με τον Νικολόπουλο. Πούφλης θα τον αποφύγει. Κόντρα θα γίνει και τώρα.
Σαβίτσης. Σιράκος βγάζει για τον Πούφλη, Πούφλη στο πλασέκι, μπάλα στα δίκτυα. Εκεί τώρα ο Χατζηδίμπας, κερδίζει την μπάλα τώρα ο Πούφλης. Πούφλης θέλει να βρει το πλάγιο τώρα που εκτελείται. Πούφλης να βγάλει την παλιά τώρα για τον Πούφλη. Πούφλης θα περάσει την μπάλα με μία τώρα για τον Πόζογλου. Πόζογλου εκεί τώρα θα μπει στην περιοχή. Πόζογλου τώρα που εκτελείται. Πούφλης γυρίζει πίσω για τον Χατζηδίμπα. Χατζηδίμπας εκεί ανάμεσα από δύο άτομα θα περάσει. Κάνει την πάσα για τον Πούφλη. Τσελεπίδης βγάζει μπρος την παλιά. Πούφλης για τον Κασαπίδη. Σλεμέζογλου τώρα όπως θα διώξει την μπάλα. Πούφλης τώρα, αλλά Τόπτσης συνεχίζει να κρατάει κόντρα από τον Πούφλη. Φύνει για την μπάλα, την απομακρύνει και που πάει μπάλα Μουτζίκος θα τη βρει με μία. Πούφλης Καρλή. Πούφλης περνάει μπάλα. Πούφλης αλλάζει με τον Κουλούρι. Πούφλης θα κάνει την πάσα τώρα για τον Κάτω. Εκτελεί Σιράκος, κρατήσει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Θα γίνει κεφαλιά. Πούφλης τώρα από τα δεξιά. Πούφλης θέλει να μπει. Πούφλης θα γυρίσει την μπάλα. Τώρα κρατάει την μπάλα, βγάζει δεξιά τώρα για τον Πούφλη. Πούφλης θα γυρίσει την μπάλα. Περνάει μπάλα Πόζογλου. Σιράκος τώρα κρατάει την μπάλα. Αφήνει για τον Πούφλη. Πούφλης θα κάνει και το σουτ. Δημητριάδης, Πατράλης, θα βγάλει την μπάλα μπροστά για τον Πούφλη. Πούφλης, το σουτ. Και η μπάλα είναι στα δίκτυα. Με το 1-0 για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Με αυτό το πολύ ωραίο γκολ. Περνάει αντιπίθεση τώρα. Πόζογλου βγάζει την μπάλα μπροστά τώρα για τον Πούφλη. Θα φύγει η μπάλα εκεί από τον αέρα δεξιά. Πούφλης τώρα να πάρει την μπάλα μπροστά. Θα γυρίσει Πόζογλου και η μπάλα είναι στα. Κακός. Θα βγάλει την μπάλα μπροστά. Πούφλης θα πάρει την μπάλα μπροστά. Δόπουλος, το λάθος, κερδίζει την μπάλα ο Πούφλης. Πούφλης τώρα θα βγάλει τη βαθιά μπαλιά απέναντι για τον Κάκο. Κάκος το. Πούφλης θα κερδίσει και την μπάλα. Σαπίδης αφήνει για τον Πούφλη. Πούφλης για τον Κώστα. Κώστας θα πάρει και την κοντρά. Κώστας κάνει την πάσα τώρα για τον Πούφλη. Πούφλης τώρα από τα δεξιά. Πούφλης θα μπει. Θα γυρίσει την Δημητριάδη. Τριάς αλλάζει για τον Πατράλη. Πατράλης βγάζει δεξιά την μπάλα τώρα για τον Κασαπίδη. Κασαπίδης θα περάσει για τον Πούφλη. Πούφλης τώρα μες στην περιοχή εκεί τώρα. Θα γυρίσει την μπάλα από κάτω. Και ενώ είναι πεσμένο στον αγωνιστικό χώρο εκεί τώρα ο Δημητριάδης. Τελικά Πούφλης εκεί θα κλέψει την μπάλα. Πούφλης τώρα θα κάνει και την πάσα για τον Φύση για τον Πατράλη. Πατράλης θα περάσει την παλιά τώρα για τον Πούφλη. Πούφλης τώρα θα γυρίσει την μπάλα τώρα για τον Δημητριάδη. Ψάιδε και τώρα για τον Χατζηγαζαρίδη. Βγαίνει σε σέντρα. Διώξιμο της μπάλας έξω από την περιοχή του. Και Καγιάς η κοντρά γίνεται και τώρα από τον Πούφλη που κλέβει την μπάλα. Πούφλης τώρα κρατάει την μπάλα. Πούφλης συνεχίζει να κρατάει, κάνει την τρίπλα. Που φεύγει και τώρα τον Κεκαγιά. Πούφλης από τα δεξιά. Θέλει να μπει, τον κυνηγάει όμως και τώρα Πούφλης. Και τελικά να δούμε τώρα εκεί. Έχουμε φάουλ τώρα εκεί για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Το υποδεικνύει. Τελικά κερδίζει και πάλι την μπάλα. Θέλει να κάνει την προσποίηση. Γυρίζει πίσω. Πούφλης θα βγάλει τη σέντρα. Σταθάκης βγαίνει. Με δεύτερη προσπάθεια μαζεύει την μπάλα στην αγκαλιά του. Μπάλα κατευθείαν πάνω στον Κασαπίδη. Κασαπίδης τώρα θέλει να αφήσει για τον Πούφλη. Πούφλης τώρα. Πούφλης κρατάει την μπάλα. Πούφλης τώρα από τα δεξιά. Πούφλης θέλει να μπει. Πούφλης τώρα.
Σταματάει. Πούφλης να κάνει τη σέντρα. Μπάλα είναι. Και πάλι στα πόδια του Πούφλη που γυρίζει. Η ομάδα του ΠΑΟΚ. Λούς βγάζει δεξιά την μπάλα τώρα για τον Πούφλη. Πούφλης τώρα κρατάει την μπάλα. Πούφλης θέλει να βγάλει τη σέντρα. Κουλούρης. Έχει βγει ο Σταθάκης. Πλάγιο που εκτελέστηκε τώρα. Το ταχουνάκι εκεί που γίνεται. Ετήρησε και τώρα θα κλέψει την μπάλα και την αφήσει για τον Πούφλη. Αξιμάλει στο λάθος. Πούφλης εκεί τώρα από τα δεξιά. Τώρα από τα δεξιά θα γυρίσει την μπάλα. Τσουλακίδη την μπάλα για τον Τζανακτσίδη. Πούφλης μπαίνει στην περιοχή. Γυρίζει την μπάλα. Είναι η μπάλα για τον Πούφλη. Πούφλης